Αγαπητά μου φιλαράκια, γεια και χαρά σας. Έχουμε εδώ την γεννήτρια σήματος, όχι συχνοτήτων όπως τη λένε κάποιοι. Είναι γεννήτρια σήματος. Έχουμε πληκτρολογήσει μία συχνότητα σε χρυσού. Αυτή η συχνότητα είναι, παιδιά, δικιά μου. Δεν την άκουσα από κανέναν, ούτε την πήρα από πουθενά, από διαδίκτυο, και δεν συμμαζεύεται. Είναι δικιά μου αποκλειστικά. Εδώ έχουμε τις βέργες αρνητικά θετικά και θέλω λίγο να δείτε τώρα πώς είναι δυνατόν όταν έχουμε μία συχνότητα στη γεννήτρια σήματος για χρυσό, η μία η βέργα μας δίνει την ένδειξη, ενώ η άλλη δεν την εντοπίζει και πιάνει κάτι άλλο. Τι συμβαίνει σε αυτή την περίπτωση? Οι βέργες είναι οι ίδιες. Τι συμβαίνει σε αυτό εδώ το πράγμα? Έτσι, λοιπόν, δείτε τώρα πως η μία, ρε παιδί μου, παίρνει τη γραμμή και η άλλη δεν πιάνει αυτό που θέλουμε, αλλά πιάνει κάτι άλλο. Πώς γίνεται αυτό το πράγμα? Ενώ έχουμε στη γεννήτρια σήματος την ίδια συχνότητα. Δεν την αλλάζουμε. Εντάξει. Λοιπόν, για να το δούμε τώρα. Ας αφήσουμε εδώ λίγο να καταγράφει η κάμερα και πάμε. Παίρνουμε τις βέργες οι οποίες είναι τα αρνητικά που λέω. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε. Πήραμε μία γραμμή. Εδώ κλείδωσε. Λοιπόν, παίρνουμε τώρα την άλλη τη βέργα. Να δούμε, θα έχουμε την ίδια γραμμή? Αυτή η βέργα είναι τα θετικά που λέω εγώ. Μας έστριψε αλλού. Για να δούμε τι έχει πιάσει εδώ. Μας δείχνει ότι είναι κάτι θαμμένο. Μας δείχνει ότι έχουμε χαλκό. Και μας δείχνει ότι εδώ έχουμε και σκουριά. Εντάξει. Για να δούμε αυτή τη γραμμή που έπιασε η άλλη, θα την εντοπίσει η βέργα? Όχι. Η βέργα στρίβει στην αρχική της ένδειξη, όπως και να τη γυρίσεις. Τι συμβαίνει λοιπόν σε αυτήν εδώ την περίπτωση, που η μία η βέργα μας δείχνει ναι μεν ότι έχουμε στόχο, αλλά η άλλη βέργα ούτε καν τον εντοπίζει και μας δείχνει κάτι διαφορετικό. Τι συμβαίνει εδώ σε αυτή την περίπτωση? Λοιπόν, παιδιά,
να ξέρετε ένα πράγμα. Το παν σήμερα είναι να κάνεις τις βέργες σου σωστές. Δεν έχει σημασία το τι συχνότητα θα πληκτρολογήσεις στη γεννήτριά σου. Οι βέργες σου να είναι σωστές, τα εργαλεία σου να είναι σωστά και να γίνεις ένα με αυτά. Εσύ και οι βέργες που θα χρησιμοποιείς να γίνεις ένα. Αν δεν μπορέσεις να κάνεις σωστές βέργες, ό,τι και συχνότητα να σου δώσουνε σε γεννήτρια σήματος, θα σκάβεις στο γάμο του Καραγκιόζη. Αυτά, να είστε καλά, και επειδή βλέπω ότι στην ομάδα έχουν μπει άτομα τα οποία δουλεύουν με βέργες, να είστε σίγουροι φίλοι μου ότι θα έρθει η ημέρα που θα σας πω ακριβώς πώς να φτιάξεις τη σωστή βέργα. Πώς βγαίνει μία σωστή βέργα. Εντάξει, λοιπόν, αυτά, να είστε όλοι καλά. Σας εύχομαι καλή και τυχερή εβδομάδα. Γεια και χαρά σας.